Και πόσο περίμενα να σας δείξω αυτό το βίντεο και να το μοιραστούμε μαζί, Honey Brand Girls. Έχω σήμερα εδώ τη χνουδωτή μου, την όμορφή μου, την απαλή μου, την τζαντάρα μου ρε παιδί μου με τα όλα της. Είναι πανάλαφρη, δείτε λίγο, γιατί άραγε έχουμε κάνει τσαχπινιές και δεν θα το πιστεύετε τι ομορφιές θα φτιάξουμε. Αν σας τις εξηγήσω δεν θα το πιστεύετε. Η γούνα από μέσα δεν έχει πλεχτό μέρος, ούτε μπροστά, ούτε πίσω. Θα δούμε λοιπόν ένα ωραίο κολπάκι πώς θα φτιαχτεί αυτή η τσάντα και χωρίς να έχει πλεχτό μέσα. Τι εννοώ τώρα, τι θα δούμε σε αυτό το βίντεο λοιπόν? Θα δούμε πώς πλέκουμε τον πάτο, γιατί ο πάτος είναι πλεχτός. Αυτό θέλω να δείτε εδώ. Βλέπετε? Πώς πλέκουμε τα πλαϊνά και να έχουν αυτά τα ωραία ανοίγματα που γίνονται έτσι τριγωνικά και πώς φτιάχνουμε το σώμα της τσάντας για να τοποθετήσουμε τη γούνα και μάλιστα σε φαρδί κομμάτι, γιατί όπως βλέπετε εδώ είναι 15 και 15 εκατοστά, φτάνει 30 εκατοστά γούνα και μήκος νομίζω 25-27 παιδιά, πω τσαντάρα. Οι τελικές διαστάσεις λοιπόν της τσάντας μας είναι 43 εκατοστά από πλαϊνό σε πλαϊνό και 27 εκατοστά το ύψος. Είναι δηλαδή μια μεγάλη tote bag που χωράει τα πάντα μέσα και εμείς θα πάμε να τη δούμε βήμα-βήμα. Είστε έτοιμες καλέ? Είστε έτοιμες? Πάμε λοιπόν. Θα χρειαστούμε 3 τσιλέδες καρδούλα νήμα. Εδώ έχω διαλέξει το καφέ. Πήγαμε στα πιο σκούρα, στα πιο έτσι, γιατί θα του βάλουμε γούνα ανοιχτόχρωμη. Η γούνα που χρειαζόμαστε είναι 1 μέτρο γούνα, γιατί τη βάλαμε και μπρος και πίσω. Αν θέλεις να το βάλετε μόνο από τη μια πλευρά, θα χρειαστείτε τα 50-60 εκατοστά. Εδώ είναι και κομμένη το ένα κομμάτι, το άλλο δεν είναι. Θα σας εξηγήσω ακριβώς, δείτε τι ωραίο χρώμα και αυτό. Έχουμε βάλει τα χεράκια, ένα καινούριο σχέδιο της Honey Brand, που λογικά θα το δείτε με μια παραλλαγή, γιατί δεν έχω καταλήξει πώς τα θέλω ακόμα. Κάτι θα τους κάνω και μετά θα μπουν στο εργαστήριό μας. Είναι μακριά, έχουν μακρύ εδώ μπουκόνι για ράψιμο, μπορεί να ραφτεί όλο, μπορεί να ραφτεί και το μισό. Θα το δείτε στην πορεία. Θα χρειαστούμε 1 μέτρο καμβά. Ναι, θα τον χρειαστούμε 1 μέτρο καμβά, αρκετό. Μία κλωστή πολυεστερική σίγουρα. Βελονάκι νούμερο 2,5 και 4 εργονομικό της Honey Brand. Ένα φερμουάρ δερμάτινο που θα μπει εσωτερικά, που εδώ δυστυχώς το έχω σε άλλο χρώμα. Ούψ, δεν πειράζει. Σε καφέ έπρεπε να το έχω. Λίγη φόδρα. Τη βελόνα, την μπετονιά, τη μαγική αυτή που πάντα τη θέλω στα βίντεο μου, ό,τι και να κάνω, στο τέλος θα κοιμάμαι μαζί της. Αυτή η βελόνα έχει γίνει το ένα και αυτό με μένα. Λοιπόν, και τι λέω, από πού να ξεκινήσω? Έχει πολλά βήματα αυτή η τσάντα, παιδιά, και πρέπει να προχωρήσουμε γρήγορα. Ακούστε τι λέω. Θα ξεκινήσω να σας δείξω τον πάτο. Θα σας δείξω τα πλαϊνά, καθίστε να μαζέψω τα υλικά μου και να σας τα βγάλω κιόλας να τα δείτε πάνω. Θα κάνουμε τον πάτο. Για αρχή, θα σας πω διαστάσεις και τι πλέκουμε. Τα πλαϊνά είναι αυτό εδώ το σχέδιο. Θα χρειαστούμε 2. Θα το δούμε και αυτό αναλυτικά. Το επόμενο βήμα που θα δούμε είναι πώς κάνουμε το σώμα της τσάντας για να μπει η γούνα. Θα κάνουμε ένα τέτοιο 2 κομμάτια. Πάμε λοιπόν βήμα-βήμα να δούμε αυτά τα 3 βήματα πρώτα και μετά τα υπόλοιπα. Ξεκινάμε με τον πάτο. Τα αφήνω στην άκρη. Λοιπόν, θα πάρω το όμορφο το κουβαράκι μου, γιατί εγώ το τζιλέ τον έκανα κουβάρι από πριν. Μη φάμε τώρα χρόνο. Αυτό είναι το νήμα καρδούλα. Ένα φανταστικό νήμα, σταθερό, ντουράτο όπως το λέω, και ικανό για κάθε τσάντα να στέκεται στο ύψος της. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Honey Brand και με αυτό θα πλέξω όλα τα πλεχτά μέρη της τσάντας. Το 2,5 θα το χρειαστούμε σε κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε μέρος 1 που είναι ο πάτος. Ο πάτος είναι 30 εκατοστά τελικό επί 10 εκατοστά το ύψος, το πλάτος του. Δηλαδή θα πλέξουμε ένα κομμάτι παραλληλόγραμμο 30 εκατοστά επί 10 εκατοστά ύψος. Εγώ εδώ θα βάλω 37 θυλάκια συν 1. Εντάξει, θα χρειαστεί να βάλω 37 θυλάκια συν 1. Εσείς θέλω με το δικό σας χέρι να δείτε ακριβώς τα θυλάκια για να σας βγει 30 εκατοστά τελικό με το περιμετρικό επί 10. Πλέκουμε δηλαδή το μακρύ κομμάτι. Θα βάλετε λοιπόν τα πρώτα θυλάκια, θα βάλετε 37 κανονικά. Εγώ δεν θα σας βάλω τώρα και τα 37 κομμάτια. Θα βάλετε 37 συν 1 και θα γυρίσετε πίσω και θα αρχίσετε να πλέκετε άριχτα, το κλασικό άριχτο που γνωρίζουμε, εδώ, σε κάθε θυλάκι, για 8 εκατοστά θα πλέκετε
την πλέξη άριχτα. Σε εμένα βγήκανε 12 σειρές άριχτα. Μετρήστε όμως το χέρι σας, στον πάτο ειδικά, να βγει όσο χρειάζεστε εσείς. Το τελικό που θέλω εγώ είναι 30 εκατοστά επί 10 εκατοστά. Μου συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο, φτάνουμε μέχρι το τέλος. Σηκώνουμε εδώ, να κάνω και το τελευταίο άριχτο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, πάντα στα κομμάτια που πλέκουμε ευθεία, γυρνάμε το πλεκτό μας, συνεχίζουμε με άριχτα λοιπόν και θα μου έρθετε και θα μου έχετε ένα τέτοιο αποτέλεσμα για τον πάτο. Ξεκίνησα με 37 θηλιές όπως σας είπα συν 1 και έκανα 12 σειρές. Στο δικό σας χέρι ο πάτος μπορεί να είναι λίγο διαφορετικός. Τι κάνουμε μετά? Όπως έχουμε μάθει και όπως έγινε και το βίντεο για τις φόδρες, στακάρουμε αυτό το κομμάτι όμορφα και ωραία. Με το καμβά κάνουμε το περιμετρικό άριχτο και το αφήνουμε στην άκρη. Εδώ. Το επόμενό μας βήμα είναι να δούμε αυτό που μας καίει και πιο πολύ. Είναι τα πλαϊνά που είναι ιδιαίτερα και διαφορετικά. Τα πλαϊνά αυτά θέλαμε να βγαίνουν προς τα έξω και να είναι το σώμα της τσάντας, αυτό εδώ. Βλέπετε, να συνεχίζει η τσάντα και να βγαίνει, ώστε να εστιάζει πέρα από τη γούνα, να φαίνεται και ένα πλεκτό κομμάτι. Θα το αφήσω εδώ αυτό το κομμάτι και θα ξεκινήσω να σας πω αναλυτικά τι θα κάνουμε. Τα πλαϊνά τώρα έχουν κάποιες αυξήσεις, όπως καταλαβαίνετε, για να μπορούν να βγουν σε αυτό το σχέδιο και σε αυτό το σχήμα. Το ύψος τους, τα τελικά θα σας πω, είναι 26 εκατοστά, το ύψος τους, εδώ. Ας το δείξω και στο έτοιμο ξανά, δεν πειράζει. 26 εκατοστά ή αλλιώς 35 σειρές στο δικό μου χέρι. Πάνω κάτω εδώ θα σας βγει το ίδιο. Και μάλιστα σε αυτό εδώ θα δούμε και την πλέξη κανέστρο σε ευθεία. Όποιος ξέρει την κανέστρο ξέρει ότι πλέκεται κυκλικά, αλλά σε αυτό το βίντεο θα είναι ιδανικό να δούμε και την κανέστρο ευθεία. Διάλεξα μια πλέξη που τη ζητάγατε κιόλας πολύ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με 11 θυλάκια συν 1. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, συν 1. Θα συνεχίσουμε με 2 σειρές άριχτα, με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. 1, 2. Κάνουμε λοιπόν για 2 σειρές ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, σηκώνοντας πάντα ένα γαϊτανάκι στο τέλος της κάθε σειράς και γυρνώντας το πλεκτό μας. Ολοκληρώσαμε τις 2 σειρές άριχτο και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε. Θα ξεκινάμε πάντα όταν έχουμε ευθεία κανέστρο, όπως και εδώ, με ένα άριχτο. Το πρώτο θα γίνεται άριχτο όπως και το τελευταίο. Γι' αυτό βάλαμε 11 συν 1. Λοιπόν, στο επόμενο θέλουμε λοιπόν να κάνουμε κανέστρο. Δεν πάμε να πλέξουμε εδώ πάνω, πάμε από κάτω εδώ. Βλέπετε, εδώ. Εδώ είναι το θυλάκι, εδώ κάτω και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο με αυτόν τον τρόπο. Στο επόμενο κάνουμε ένα άριχτο και στο επόμενο πάλι κανέστρο. Όχι εδώ, από κάτω. Άρα η πλέξη μας είναι ένα άριχτο, ένα μακρύ άριχτο ή αλλιώς κανέστρο.
εδώ, ένα μακρύ άριχτο λοιπόν εδώ. Και τελειώνει πάλι η σειρά μας με ένα άριχτο. Πάμε να δούμε και την από πάνω σειρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να δούμε κάποιες ωραίες λεπτομέρειες εδώ. Όπως είπαμε, το πρώτο θυλάκι γίνεται πάντα άριχτο, όπως και το τελευταίο. Πάμε τώρα. Σε αυτή τη σειρά θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Εδώ κάτω έχουμε την κανέστρο και εδώ έχουμε το άριχτο. Τι θέλουμε? Όπου είναι κανέστρο θα πρέπει να γίνεται άριχτο και όπου είναι άριχτο θα πρέπει να γίνεται κανέστρο στην από κάτω σειρά. Άρα όπου είναι οι γραμμούλες οι μακριές, εμείς τώρα εδώ αναγκαστικά θα πρέπει να κάνουμε πάλι ένα άριχτο για να πέσει σωστά το πλεχτό μας. Γιατί από κάτω έχει κανέστρο. Εδώ που από κάτω έχει άριχτο θα πάω να κάνω μία κανέστρο. Όχι εδώ, από κάτω, ένα μακρύ άριχτο. Εδώ. Και πάμε από εδώ και πέρα εναλλάξει. Εδώ πηγαίνει και μόνο του γιατί είναι πάλι το μακρύ άριχτο, κάνω απλό άριχτο. Και παρακάτω πάω και κάνω το μακρύ άριχτο. Και προχωράμε έτσι να αλλάξει. Αν αντιληφθείτε και κατανοήσετε τη λογική, είναι πάρα πολύ εύκολη πλέξη και βγαίνει πανέμορφη. Και μάλιστα μόλις έμαθα ότι κανέστρο στα Ιταλικά είναι το καλάθι. Δεν γνώριζα ότι είναι το καλάθι ακριβώς, ήξερα ότι είναι κάτι παρόμοιο και έχει λογική γιατί τη λέμε κι εμείς πλέξη καλάθι ή πλέξη κανέστρο, ανάλογα αν τη θέλουμε να την πούμε στα Ιταλικά ή στα Ελληνικά. Λοιπόν, όπου έχει μακρύ λοιπόν εγώ κάνω άριχτο. Και εδώ γιατί είναι το τελευταίο, ενώ έχω κάνει άριχτο εδώ στο προτελευταίο, θα κάνω πάλι άριχτο εδώ. Για να είναι πιο όμορφο το κάδρο, το πλεχτό μου. Το καταλαβαίνουμε? Πάμε να δούμε άλλη μια φορά. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεχτό μου, εδώ και πάμε. Ελπίζω να φαίνεται στο νήμα αυτό. Εδώ αν δείτε έχουμε άριχτο στην από κάτω σειρά, όπως και εδώ έχουμε άριχτο και εδώ είναι κανέστρο. Πάντα είπαμε το πρώτο γίνεται άριχτο, το πρώτο θυλάκι, όπως και το τελευταίο. Σε αυτή τη σειρά τώρα η λογική λέει ότι στο επόμενο θα πάω να κάνω μακρύ άριχτο, την κανέστρο. Βλέπετε γιατί δεν έχει από κάτω, θέλω να γίνεται εναλλάξ σε κάθε σειρά. Αν στη μία δηλαδή έχουμε το άριχτο, πάμε και κάνουμε κανέστρο. Αν έχουμε κανέστρο στην από κάτω σειρά, πάμε και κάνουμε το άριχτο. Εδώ λοιπόν θα πάω και θα κάνω από κάτω το μακρύ άριχτο, την κανέστρο. Εδώ σε αυτό το θυλάκι, γιατί από κάτω έχει το μακρύ άριχτο, την κανέστρο, θα πάω να κάνω απλό άριχτο. Και πηγαίνουμε έτσι μέχρι να ολοκληρώσουμε ωραία και όμορφα το πλεχτό μας. Συνεχίζουμε χωρίς αυξήσεις, χωρίς κάτι άλλο, για 10 σειρές. Συνεχίζω λοιπόν τις πλέξεις μου για 10 σειρές, όπου στην 11η μαζί θα βάλουμε αυξήσεις. Αυτή είναι λοιπόν η πλέξη. Ελπίζω να τη χορτάσατε, ελπίζω να μην χρειάζεστε παραπάνω, γιατί έχουμε πολλά βήματα να δούμε. Είναι εύκολη πλέξη, πραγματικά. Μελετήστε τη, κάντε τη σε ό,τι τσάντα θέλετε, ποσέτ, σε μεγάλη τσάντα μπορεί να την κάνετε, σε ευθεία, ό,τι φτιάξετε, σε πλαϊνό. Είναι σταθερή, στα κάτι τσάντα δεν τρώει πολύ νήμα, πολύ σημαντικό, και προχωράτε ευθεία με τον τρόπο που σας είπα και τα κολπάκια που σας είπα, που ξεκινάμε με άριχτο και τελειώνουμε με άριχτο και προσέχουμε από κάτω όταν έχει μακρύ κάνουμε κοντό από πάνω και το αντίθετο. Λοιπόν, θα τα αφήσω στην άκρη και θα βγάλω το έτοιμο κομμάτι που έχω φτάσει μέχρι τη 10η σειρά. Θα βγάλω και το πλαϊνό επάνω να το δείτε, γιατί από εδώ και πέρα έχουμε κάτι ωραίες αυξήσεις, παιδιά, και πανεύκολες, ειλικρινά. Να κόψω αυτό γιατί δεν μ' αρέσει που το βλέπω εδώ. Πάμε. Έχω ολοκληρώσει και τη 10η σειρά. Θα μετράτε εσείς, δεν σας λέω εκατοστά, γιατί φαντάζομαι έχουμε τις αυξήσεις και θα σας βολέψουν να σας εξηγήσω πώς γίνονται. Από εδώ και πέρα έχουμε, στην 11η θα βάλουμε, οι αυξήσεις θα είναι αναπέμπτη σειρά. Δηλαδή,
μία θα κάνουμε αύξηση, 4 δεν θα κάνουμε αύξηση και πάλι στην πέμπτη θα κάνουμε αύξηση. Οι αυξήσεις εδώ είναι όπως τα περισσότερα πλεχτά, μία στην αρχή και μία στο τέλος. Ένα κολπάκι που θα δείτε είναι απλά ότι δεν θα γίνεται στην αρχή στο πρώτο θυλάκι, θα γίνεται στο δεύτερο θυλάκι. Πάμε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάω την 11η σειρά, σημειώστε το, που έχει και αύξηση. Έχει τύχει και είμαι σε σειρά που έχει 2 άριχτα στη σειρά από κάτω, βλέπετε. Το πρώτο πάντα θα γίνει ένα άριχτο και δεν θα γίνει αύξηση εδώ. Την αύξηση θα το κάνω στο επόμενο. Θέλω εδώ να καταλάβετε τη λογική. Θα πρέπει λοιπόν εδώ να βάλω ένα άριχτο για αύξηση και ένα μακρύ άριχτο για να ολοκληρώσω την αύξησή μου. Για να μην πέσουν μαζί, εφόσον εδώ θα κάνω άριχτο, θα πάω και θα κάνω πρώτα το άριχτο, εδώ, για την αύξησή μου. Ένα. Και στο ίδιο θυλάκι θα πάω και θα φτιάξω την κανέστρο από κάτω όμως. Έτσι έκανα και την αύξησή μου. Το επόμενο θυλάκι είναι άριχτο και είναι και ο λόγος που ήθελα εδώ να γίνει πρώτα άριχτο κανέστρο για να πέσει μετά το επόμενο άριχτο και έτσι να αλλάξει, να βγει ωραίο το πλεχτό μου στην από πάνω σειρά. Από εδώ και πέρα συνεχίζω κανονικά, έχω κάνει ένα άριχτο, στο επόμενο έχω ένα μακρύ άριχτο, ένα κανονικό άριχτο, ένα μακρύ άριχτο, ένα κανονικό άριχτο, ένα μακρύ άριχτο, ένα κανονικό άριχτο και έχουν μείνει τα 2 τελευταία. Τι είπαμε? Η αύξηση εδώ θα μπει στο προτελευταίο και όχι στο τελευταίο και εφόσον εδώ έχω τελειώσει με άριχτο θα πάω και θα κάνω πρώτα την κανέστρο εδώ για να μην πέσουν μαζί τα 2 άριχτα. Θα κάνω πρώτα την κανέστρο στην αύξηση, ένα άριχτο στο ίδιο αυτό θυλάκι που έκανα την κανέστρο και όπως πάντα τελειώνω το πλεχτό μου με ένα άριχτο. Εδώ. Πάει και η 11η σειρά που είχε αύξηση. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και από εδώ και πέρα έχω 12η σειρά, 13η, 14η και 15η χωρίς αυξήσεις. Έχω 13 θυλάκια εδώ, 13 θυλάκια θα πρέπει να συνεχίσω. Και τι λέει εδώ το πλεχτό μου πάλι? Το πρώτο θα πρέπει να γίνει άριχτο. Εδώ, γιατί έχω κανέστρο εδώ, θα πρέπει, εδώ η σειρά αυτή θέλει κανέστρο στο δεύτερο, βλέπετε? Για να μην πέσει, γιατί έχει άριχτο από κάτω η σειρά, άρα θέλω κανέστρο και ξεκινάω την πλέξη μου. Ας το δούμε έτσι άλλη μια φορά και ελπίζω να μην σας μπερδέψω. Εδώ που έχει μακρύ άριχτο από κάτω, από πάνω θα κάνω το απλό άριχτο. Και προχωράω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Ένα μακρύ άριχτο, ένα κανονικό άριχτο, εκεί που έχει από κάτω κανέστρο. Και πάμε εδώ στο τέλος, έχουμε ένα μακρύ άριχτο πριν το τέλος και τελειώνουμε τη σειρά με ένα άριχτο. Ωραία! Λοιπόν, πάμε να το δούμε και στο έτοιμο, να σας εξηγήσω τι θα κάνουμε εδώ ωραία το pattern για τις αυξήσεις. Μέχρι τη 10η σειρά, καμία αύξηση. Έχουμε τα 11 θυλάκια μας. Στην 11η σειρά, έχουμε αύξηση. Μία μπροστά και μία στο τέλος. Με τον τρόπο που είδαμε πάντα, ναι, και φτάνουμε 13 θυλάκια.
12η, 13η, 14η, 15η είναι 13 θυλάκια χωρίς αύξηση. Πάλι στη 16η θα έχουμε αύξηση. Αυτό θα γίνει επανάληψη για 5 φορές. Το ύψος που θα φτάσουμε είναι 26 εκατοστά, 35 σειρές σύνολο με τις 10 τις πρώτες και στο τελικό εδώ θα έχουμε 21 θυλάκια. Όλα τα είπαμε κορίτσια μου, μένει να τα πλέξουμε τώρα, 2 ίδια κομμάτια. Και εδώ με τον ίδιο τρόπο θα γίνει το περιμετρικό άριχτο, δηλαδή θα γυρίσουμε, θα κόψουμε τον καμβά μας ωραία, θα σας το βγάλω και να δείτε τι ωραίο έτσι πυργάκι που έχουμε φτιάξει εμείς εδώ. Θέλω να το δείτε, να το μελετήσετε λίγο. Πάμε ανάποδα, τοποθετούμε, αν και είναι σκούρο το ένα σκούρο το άλλο δεν θα το καταλάβετε εδώ εύκολα. Βλέπετε που πάει λίγο πιο μέσα, γιατί εδώ θα γίνει το άριχτο. Τον καμβά τον κόβουμε με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε τα τετραγωνάκια. Εδώ θα μπορούσα να είχα κόψει και το ένα τέτοιο, δεν παίζει κανένα ρόλο όμως, γιατί στο άριχτο αυτά δεν επηρεάζουν τόσο. Βλέπετε, κόβουμε λοιπόν τα σκαλοπατάκια ακριβώς όπως πηγαίνει το πλεχτό. Κάντε μια δοκιμή αρχικά, βλέπετε μέχρι τις 10 σειρές, είμαστε μέχρι εδώ, αφήνουμε μία παραπάνω στην πρώτη αύξηση, άλλη μία στην επόμενη, με αυτόν τον τρόπο πάει περίπου. Όπου έχουμε βάλει αύξηση, αφήνουμε άλλη ένα κουτάκι από τον καμβά. Το πιάνουμε λοιπόν με το βελονάκι γύρω-γύρω στο πλεχτό, θα το δείτε και στο βίντεο που έχουμε τις φόδρες, εννοείται, μην το ξεχνάτε και αυτό. Ο τρόπος όμως είναι τι, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε από εδώ, μπαίνουμε και στο πλεχτό μας από την καλή του φυσικά πλευρά πάντα για να βγει το άριχτο σωστά. Μπαίνουμε στο πλεχτό, βγαίνουμε και κάνουμε το άριχτο γύρω-γύρω-γύρω. Μου ετοιμάζετε και εδώ 2 κομμάτια, τα αφήνετε και αυτά στην άκρη με τον πάτο και έχουμε ολοκληρώσει τα πλεχτά μέρη της τσάντας. Κι όμως κορίτσια, τι έχουμε παρακάτω, ακούστε τώρα τι ομορφιά θα κάνουμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε στο 1 μέτρο καμβά που θα είναι μέσα στο kit ή που μπορεί και εσείς να μην το πάρετε σε kit που θα έχετε, θα χρειαστείτε περίπου 1 μέτρο καμβά σύνολο. Για να βάλετε στα πλαϊνά, για να βάλετε στον πάτο, για να βάλετε και στο σώμα, τόσο χρειάζεται. Θα δουλέψουμε διπλό τον καμβά. Όλο το σώμα της τσάντας εσωτερικά είναι ο καμβάς. Και από πάνω είναι γούνα. Ναι, κι όμως. Λοιπόν, θέλω να μου κόψετε τον καμβά 30 εκατοστά επί 25 ύψος. Θέλω να το καθαρίσετε πάρα πολύ καλά, γύρω-γύρω τα κομμάτια. Εδώ παίζει σημαντικό ρόλο να είναι καθαρός. Βλέπετε και εδώ που είναι ένα μικρούλι, θα το βγάλω. Θα το καθαρίσετε καλά, θα είναι λοιπόν 30 επί 25. Θα βάλετε τους καμβάδες μαζί και αυτό θα είναι το σώμα. Θα το ανεβάσω επάνω για να δείτε τα 2 βήματα που πρέπει να ολοκληρώσετε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω κάνοντας άριχτο περιμετρικό στο καμβά και μετά θα φτιάξω λίγα αλυσιδάκια, γαϊτανάκια μέσα που, να σας πω και την αλήθεια, δεν χρειάζονται τόσο πολλά όσο βλέπετε εδώ. Εμείς το κάναμε πιο πολύ για το εφέ, δηλαδή αν κάνετε και κάθε δεύτερο πάλι δεν πειράζει. Ο λόγος που γίνονται όλα αυτά τα γαϊτανάκια είναι για να πάμε και να ράψουμε τη γουνίτσα μας επάνω σε αυτό το κομμάτι. Πώς ξεκινάμε? Λοιπόν, 2 κομμάτια μαζί για τη μία πλευρά. Θα κάνω τη μία πλευρά, εσείς θα μου κάνετε και την άλλη πλευρά. Θα κόψω δηλαδή άλλα 2 κομμάτια και θα κάνετε ακριβώς το ίδιο που θα κάνουμε τώρα μαζί. Πιάνουμε και τα 2 μαζί, κάπου στο κέντρο ή όπου σας βολεύει εσάς, δεν έχει καμία σημασία. Αυτό το κομμάτι θα κρυφτεί και ξεκινάμε και κάνουμε περιμετρικό, βάζοντας περίπου 2 με 3 άριχτα σε κάθε τρύπα. Δεν είναι απαραίτητο θα χρειαστεί 3, μπορεί να θέλει και 2. Γενικά γεμίστε το, θα το δείτε και εσείς εμπειρικά, βλέπετε αυτό το πράγμα εδώ, πώς γεμίζει ο καμβάς. Με το τζιλέ μπορεί να χρειαστείτε και 3. Εγώ βάζω 2 και σε κάποια θα βάλω 3. Αν έχετε πιο χοντρό νήμα, αν έχετε πιο λεπτό νήμα θα θέλει 3 σίγουρα, το αντιλαμβάνεστε. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν γύρω-γύρω. Βλέπετε κουτάκι-κουτάκι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και γιατί εδώ τραβάει λίγο θα βάλω 3. Στη γωνία σίγουρα θα βάλετε 3 και 4. Θα σας το δείξω τώρα. Βλέπετε δεν δίνω μεγάλη σημασία. Θέλω απλά να είναι ίσιο το πλεχτό, να μην
τα γαϊτανάκια να είναι σωστά, γιατί η μόνη χρήση τους είναι να φαίνεται επάνω, σε αυτό εδώ το σημείο, βλέπετε εδώ, και να δείχνει σαν τελείωμα πλεχτού, άρα καλό είναι, και για να ραφτεί μετά η γούνα επάνω. Η μόνη χρήση είναι αυτή. Και για να ενώσουμε φυσικά τους καμβάδες μεταξύ τους. Λοιπόν, εδώ στη γωνία θα πάω και θα βάλω 4 άριχτα. Εδώ. 1, 2, 3, 4. Για να μου κάνει έτσι ωραία γωνία και να φαίνεται ωραία απ' έξω. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. 2 με 3 άριχτα σε κάθε κουτάκι. Πιάνω μαζί 2 καμβάδες, αν το είδατε. Ορίστε, έτσι. Και θα μου φτάσετε να μου το ολοκληρώσετε όπως έχω εδώ. Δείτε το λιγάκι, δείτε τι ωραία που έχει κάτσει. Κόβουμε φυσικά καλύτερα το νήμα μας και προχωράμε μετά στο να κάνουμε μέσα τα γαϊτανάκια. Εσείς θα το κλείσετε κανονικά όπως θα κάναμε σε ένα πάτο και παίρνουμε μετά. Το αφήνω εδώ αυτό, να σας το δείξω. Τώρα λοιπόν, όπως είπαμε, θα κάνουμε το σπιράλ, το σαλιγκαράκι, δεν ξέρω πώς να το πούμε, κάπως πρέπει να το πούμε. Θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Εδώ είναι η καλή του περιμετρικού άριχτου. Ελπίζω να φαίνεται. Ενώ εδώ μέσα το σπιράλ, το πλέξιμο που έχουμε κάνει περιμετρικά, είναι η ανάποδη. Κοιτάξτε τι θέλω. Θέλω εδώ είναι η ανάποδη του άριχτου και εδώ είναι η καλή από τα γαϊτανάκια. Εμείς θέλουμε αυτό το κομμάτι έτσι να γίνει ακριβώς όπως σας το δείχνω, ώστε να κάνει αυτήν εδώ την κουρμπίτσα, ώστε να γίνει ένα κάδρο, ένα frame, πώς να το πούμε, και να μπορούμε να προσαρμόσουμε τη γούνα μέσα και να κάτσει όμορφα και αυτό να βγαίνει. Άρα, πάμε να τα πούμε άλλη μια φορά για να μην μπερδευτούμε. Από την καλή θα φαίνεται η ανάποδη από το γαϊτανάκι. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Εμένα εδώ είναι η καλή. Θα γυρίσω ανάποδα λοιπόν τον καμβά μου που έχω τελειώσει το περιμετρικό υποθετικά και θα ξεκινήσω να κάνω γαϊτανάκια που είναι η ακρούλα. Βλέποντας την ανάποδη, θα ξεκινήσω από ένα σημείο, δεν έχει καμία σημασία που. Θα πάω κάπου εδώ και αν θέλετε μπορεί να το γεμίσετε κι άλλο εσείς. Λοιπόν, θα αφήσω λίγο εδώ από το νήμα, θα μπω εδώ στο κουτάκι, θέλω να φαίνεται καλά για να το καταλάβετε. Θα μπω στο επόμενο κουτάκι, θα πιάσω το νήμα μου και θα βγω στρίβοντας το νήμα μου. Εδώ. Πολύ απλό. Να το. Ταυτόχρονα, άμα δείτε, μπορεί να πάρετε και το νηματάκι που έχετε από πίσω και να το πλέκετε. Ό,τι θέλετε εσείς. Εδώ. Εντάξει, το βλέπουμε. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Πιάνουμε, κλείνουμε, κάντε το και λίγο έτσι αραιό. Μην το σφίγγετε, δείτε λιγάκι πόσο χαλαρά το κάνω. Γιατί θέλουμε απλά να πλαισιώσει τον καμβά και να υπάρχει νήμα, ώστε να τσιμπήσουμε και να ράψουμε επάνω, να τσιμπήσουμε ενώ με τη βελόνα ραπτικής, την γούνα και να ραφτεί επάνω. Συν ότι έτσι γίνεται πολύ ντούρο το κομμάτι του εσωτερικού, η επένδυση δηλαδή που αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε της τσάντας, αλλά ταυτόχρονα θα είναι σκληρή και ελαφριά, γιατί δεν θα έχει πλεχτό μέρος από μέσα. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, συνέχεια, συνέχεια, συνέχεια. Θα στρίψετε στη γωνία κανονικά, δεν έχετε κάτι να φοβάστε, δεν μας νοιάζει πως φαίνεται. Βλέπετε? Καθόλου, απλά εντάξει, όσο πιο μαζεμένο είναι καλύτερα. Δείτε το και εδώ στο έτοιμο που έχω αφήσει στο κέντρο για να το δείτε. Έχω προχωρήσει χωρίς να κόβω το νήμα μου καθόλου, δεν χρειάζεται. Προχωράμε λοιπόν γύρω και κάποια στιγμή πάω στη μέσα σειρά. Συνέχεια το κάνω αυτό, προχωράω πραγματικά το σπιράλ μέχρι να φτάσω εδώ.
Αν θέλετε να κάνετε λιγότερες σειρές πάλι μπορείτε. Έχουμε βάλει στο kit 3 κομμάτια, 3 τεμάχια νήμα, ακριβώς για να χρησιμοποιήσετε όσο θέλετε, χωρίς να χώνεστε ότι δεν θα φτάσει το νήμα. Θα φτάσουμε εδώ λοιπόν και θα το τελειώσουμε. Θα κόψουμε το νήμα, εδώ θα κάνω άλλη μία σειρά μόνο. Βλέπετε το σαλιγκαράκι να φτάσει μέχρι εδώ. Κόβουμε το νήμα μας, το στερεώνουμε και πάμε στο επόμενο βήμα. Είστε έτοιμες? Και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τη γούνα μας και το σώμα της τσάντας. Έχουμε τελειώσει λοιπόν 2 τέτοια κομμάτια, ένα για μπροστά και ένα για πίσω και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Στο kit θα βρείτε 1 μέτρο γούνα, που σημαίνει θα χρειαστούμε να κόψουμε 4 κομμάτια των 25 εκατοστών. Η γούνα τη βρίσκουμε σε αυτό το μήκος, έτσι, κατά μήκος και έχει ύψος 15 εκατοστά. Είναι κατά μήκος αυτό. Εδώ είναι κομμένα. Πάμε όμως, πριν σας δείξω πώς θα τα ενώσουμε για να βγει τόσο φαρδί, τι κάνουμε και πώς κόβουμε. Εδώ έχω ένα κομμάτι που είναι λίγο μεγαλύτερο από 25 εκατοστά. Καταλαβαίνουμε τη φορά, έτσι. Εδώ ξεκινάει από πάνω και πάει προς τα κάτω. Έχει κάτω τρεσούλα που κρύβεται όταν θα ραφτεί και έχει την τρεσούλα από πάνω. Μετράμε με τη μεζούρα μας 25 εκατοστά. Έχουμε ένα καλό ψαλίδι που κόβουμε υφάσματα και όχι κάποιους πλαστικούς καμβάδες ή οτιδήποτε. Πάμε από την πάνω φορά. Πείτε ότι εδώ χρειαζόμαστε 25 εκατοστά. Αυτό. Πάμε από πάνω. Τόσο απλά, μην το φοβηθείτε. Είναι υποθετικά 25 αυτό. Βάζουμε μέσα το ψαλίδι. Κοιτάξτε πόσο εύκολα κόβεται. Εδώ. Μπορεί κάποιος να σας το κρατάει κιόλας και προχωράτε βαθιά χωρίς να σταματάτε πολύ. Με λίγες κινήσεις και κόβουμε. Αυτό είναι όλο. Αυτό έχω κάνει και εγώ στα κομμάτια που έχω εδώ. Εντάξει, τεινάζουμε λίγο ή θα βγουν κάποια, όπως καταλαβαίνετε, γουνάκια και να το, έτοιμο. Λοιπόν, κόβουμε λοιπόν τα 2 μας κομμάτια που είναι 25 εκατοστά με τη φορά από εδώ και από εδώ. Πάμε λοιπόν να ενώσουμε τα 2 κομμάτια για να κάνουμε το τελικό 30 εκατοστά επί 25 το ύψος μας. Γυρνάμε εδώ το ένα κομμάτι ανάποδα, βλέπετε, από την πάνω τρεσούλα με την κάτω και θα ράψουμε αυτές τις 2 τρεσούλες για αρχή. Προσέχετε τα γουνάκια να πάνε μέσα, πρόχνετε μέσα τη γουνίτσα, ωραία, δεν είναι και κάτι δύσκολο σε αυτό το σημείο. Και πάμε λίγο εδώ, παίρνουμε την κλωστή, την πολυεστερική, την nylon που σίγουρα έχετε, αυτές που σας έδειξα και στα υλικά. Έχουμε τη βελόνα ραπτικής και τι θέλω από εσάς. Δεν χρειάζεται να βάλετε καρφιτσούλες και τέτοια. Εδώ έχει το καθένα, δείτε λιγάκι, ένα γαζάκι και ένα γαζάκι. Θα ράψετε κάπου εδώ, στο γαζάκι επάνω και θα περνάτε ωραία τη βελόνα σας. Έχουμε κάνει κόμπο στην άκρη, ναι, τα γνωρίζετε αυτά φαντάζομαι. Σε αυτό το σημείο κατά μήκος, ώστε αυτά τα 2 κομμάτια να γίνουν ένα. Αυτό είναι η αρχή που χρειαζόμαστε. Εδώ. Ράβουμε. Γαζάκι με γαζάκι, κοιτάμε εδώ, μπαίνουμε, αυτός είναι ο τρόπος, μέχρι να το ολοκληρώσουμε. Μου το ράβετε όλο μέχρι το τέλος και πάμε τώρα να σας δείξω τι θα κάνουμε με το έτοιμο κομμάτι. Το έχω ετοιμάσει εγώ εδώ. Εδώ λοιπόν έχει γίνει ένα κομμάτι μόνο του, το έχω ολοκληρώσει, βλέπετε, που θα πάει από μέσα αυτό, δεν μας ενοχλεί. Και είναι έτοιμο, δείτε και τι ωραία φορά θα έχει. Λοιπόν, παίρνουμε το κομμάτι αυτό, η γουνίτσα θα μπει από το κομμάτι που κάνει κούρμπα, δηλαδή που βλέπουμε την καλή από το άρεχτο. Την τοποθετούμε σε αυτό εδώ το κομμάτι και ο τρόπος τώρα από εδώ και πέρα είναι να ράψουμε τη γουνίτσα μας γύρω-γύρω με τη βελόνα ραπτικής και με την κλωστή και όπως θυμάστε έχει εδώ στην άκρη την τρεσούλα. Ξεκινάμε λίγο πιο μέσα από το άρεχτο, τσιμπάμε πάλι και ράβουμε πάνω στο νήμα που έχουμε από μέσα, όπου βρούμε τα θυλάκια μας, που έχουμε φτιάξει εδώ, ωραία, και περνάμε και ράβουμε από τη μία πλευρά εδώ, πάμε το ίδιο να κάνουμε και από την άλλη πλευρά εδώ, και φυσικά εδώ τώρα θα χρειαστεί να κάνουμε και στο πάνω μέρος, να τσιμπάμε κάπου εδώ και ας μην έχει την τρεσούλα, και ένα κολπάκι. Μόλις τελειώσετε αυτό το περιμετρικό, περάστε μερικές βελονιές και μέσα, τσιμπώντας λίγο τη γούνα, περνώντας μέσα, μην τη φοβάστε, βλέπετε. Δεν φαίνεται πουθενά. Δείτε λιγάκι που το πέρασα, είναι η γούνα και αρχίζετε και περνάτε εδώ και ράβετε λίγο περιμετρικά. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά είναι καλό.
Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι πείτε ότι το έχουμε τελειώσει. Το επόμενο βήμα εδώ θέλω να σας δείξω ένα κολπάκι για τα χεράκια. Και εύκολο και δύσκολο. Θέλει λίγο υπομονή, τα χεράκια τα θέλαμε εξωτερικά. Θέλω να σας δείξω ότι πάρα πολύ εύκολα η γούνα τρυπιέται, για να καταλάβετε. Δηλαδή, βάζω το βελονάκι το 2,5. Εμείς έχουμε μετρήσει τα χεράκια, πριν το κάνω να σας δείξω, να πάνε στα 9 εκατοστά περίπου από το κέντρο, από την αρχή, συγγνώμη, εδώ, στα 9 εκατοστά και ράβοντας, έχει τρυπούλες δεύτερο, εδώ τρίτο και τέταρτο κουτάκι, δηλαδή κάτω από τα 2 και από το τρίτο, εσείς όμως θα μετρήσετε και με εσάς. Σίγουρα τα χεράκια θέλουν 9 και 9 εκατοστά για να μπουν. Ο τρόπος για να μπουν ποιος είναι τώρα? Εδώ θα μπαίνω μέσα από τον καμβά, θα τρυπήσω τη γούνα, τρυπιέται πάρα πολύ εύκολα, δείτε το, βλέπετε. Θα έχω νήμα, θα μπει και το χεράκι, δεν θα σας δείξω τώρα εγώ αυτό το άχαρο κομμάτι, πραγματικά δεν χρειάζεται. Θα μπει το βελονάκι από εδώ, θα παίρνετε το νήμα και ανάποδα θα το κάνετε και ξαναπερνάει από μέσα κανονικά για να το ράψετε. Δείτε το λιγάκι, έχω κάνει την τρύπα και περνάει από εδώ. Βλέπετε, θέλει τον κόπο του, έτσι, και από εδώ και αρχίζουμε και κάνουμε τις ίδιες κινήσεις. Τραβάμε το νήμα από τη μία, σαν να ήταν βελόνα δηλαδή. Και γιατί δεν σας προτείνω τη βελόνα? Δεν σας προτείνω τη βελόνα μπετονιά, γιατί μπορεί να κολλήσει στη γούνα και να σπάσει πάρα πολύ εύκολα. Αν τα καταφέρετε, παρακαλώ να το κάνετε. Εγώ απλά έσπασα 1-2 και λέω άστο, δεν θα το προτείνω στα κορίτσια μου. Λοιπόν, με υπομονή θα τα ράψετε λοιπόν απ' έξω με αυτόν τον τρόπο τα χεράκια. Αν πάλι θελήσετε, μπορείτε τα χεράκια να πάνε και από μέσα, κορίτσια, όπως πάντα. Και με άλλα χεράκια, πιο λεπτά, πιο ωραία. Ό,τι αποφασίσετε εσείς. Το βγάζω λοιπόν αυτό, είναι ο τρόπος για να μπουν τα χεράκια. Θα έχετε λοιπόν 2 έτοιμα κομμάτια με τα χεράκια τους επάνω και πάμε τώρα να συναρμολογήσουμε τον πάτο και τα πλαϊνά μαζί με το κομμάτι εδώ που έχουμε τα άριχτα. Το επόμενο βήμα είναι να ενώσουμε τον πάτο με τα πλαϊνά. Από τη μία πλευρά το ένα πλαϊνό, από την άλλη το άλλο πλαϊνό και μας έχει μείνει το γούνινο κομμάτι που θα έχει και τα χεράκια επάνω για να ενώσουμε από τα άριχτα. Πολύ εύκολο με αυτόν τον τρόπο νομίζω, ναι. Ο τρόπος που ενώνουμε τώρα, θα βάλω λίγο νήμα, έχω εδώ τη βελόνα την ωραία που την αγαπώ, αλλά δεν με βοήθησε στη γούνα, κορίτσια, δεν με βοήθησε. Ο τρόπος που θα ενώσουμε είναι να πιάσουμε εσωτερικά τα θυλάκια, θα αφήσω λίγο νήμα, θέλετε πιο μακρύ νήμα, θα ξεκινήσω από την άκρη εδώ, δεν παίζει κανένα ρόλο, θα πιάσω το μέσα νεύρο από το θυλάκι και το μέσα νεύρο από το θυλάκι, εδώ, θα πάω πάλι το ίδιο στο επόμενο, εδώ, και εδώ, κάνουμε ένα πολύ όμορφο ένομα, εδώ και εδώ. Μέσα βλέπετε βγαίνω έτσι, είναι πολύ στακάτος αυτός ο τρόπος και μου αρέσει τελευταία πάρα πολύ να το κάνω. Τα ενώματα που έχουμε δει κατά καιρού στα βίντεο είναι πάρα πολλά. Εδώ όμως του πάει αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, εδώ θα μου το τελειώσετε αυτό όλο. Θα ενώσετε και τα 2 πλαϊνά, εδώ θα κόψετε το νήμα όπως αντιλαμβάνεστε, θα πάτε στο επόμενο πλαϊνό πάλι, θα κόψετε το νήμα όταν θα το έχετε τελειώσει και το επόμενο που μένει είναι με προσοχή τη γούνα που πια την έχετε ράψει, έχετε βάλει και τα χεράκια, σε αυτό το σημείο με τον ίδιο τρόπο, αλλά δυστυχώς λόγω γούνας δεν θα μπορέσω να σας το δείξω έτσι καλά, εδώ ενώνουμε πάλι και πάμε και ενώνουμε μετά και τα πλαϊνά σε αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, αυτό το έχουμε δείξει σε πάρα πολλές τσάντες, πως γίνεται με τον ίδιο τρόπο, θα περάσετε, θα ενώσετε όλα τα κομμάτια και έχει σχεδόν τελειώσει η τσάντα. Να σας πω φυσικά ότι καλό είναι να περάσετε τη φόδρα πριν ενώσετε τα κομμάτια. Δηλαδή, καλύτερα βάλτε φόδρα στο ένα κομμάτι εδώ, στο ένα κομμάτι εδώ, στα 2 γούνινα κομμάτια. Είναι πιο εύκολο για αυτή την τσάντα, γιατί το σχέδιο αυτό που βλέπετε θέλει πατρόν δύσκολο και δεν θα είναι εύκολο να το κάνετε καλάθι. Γι' αυτό προτείνω, εφόσον έχουμε 3-5 κομμάτια, φοδράρετε τα σαν ευθεία κομμάτια όπως έχουμε κάνει και εμείς, σας το δείξω και στην έτοιμη τσάντα και βγαίνει φανταστική. Ελάτε να δείτε μια λεπτομέρεια. Που φυσικά θα βάλετε και το φερμουαράκι αν θέλετε. Κάνουμε εδώ 3 σειρές, δεν είναι και τίποτα δύσκολο, δείτε λιγάκι.
Δείτε τι όμορφη που έχει γίνει επάνω. Αν θέλετε το βάζετε αυτό το κομμάτι. Ξεκινάμε από εδώ, όπως έχουμε δει και σε άλλα βίντεο, να κάνουμε τα λυσιδάκια και πλέκουμε 3 σειρές άριχτο που πάμε και το ενώνουμε πάνω στα άριχτα που τελειώνει το σώμα της τσάντας που έχει τη γούνα. Δείτε λιγάκι και μέσα, δείτε τη φόδρα, βλέπετε, εδώ έχουμε αφήσει και το νήμα, για να το δείτε, δεν έχουμε τελειώσει. Εδώ η φόδρα είναι κομμάτι-κομμάτι και σε εμάς. Να το. Έλα παιδιά, είναι όμορφο. Εκεί που θα δυσκολευτείτε λίγο μπορεί να είναι στα χεράκια. Αλλά δεν σας φοβάμαι. Να την είναι. Έλα ρε παιδιά, είναι μια κούκλα με αυτό το στυλ. Τώρα με γούνα ή χωρίς γούνα, γιατί θα μπορούσατε να κάνετε και πλεχτό κομμάτι αυτό και να βγαίνει η γούνα. Όλα αυτά μπορούμε να τα κάνουμε εδώ στη Handybrand. Είναι λοιπόν μια tote bag έτσι γούνινη, όμορφη, αφράτη, σε ένα χρώμα πετρόλ, το λες. Κάπως έτσι το λες, μου αρέσει να σας πω την αλήθεια, πολύ σαν χρώμα. Είμαι η Κατερίνα, ήταν η βιντεάρα αυτή με μια καινούρια έτσι τεχνική χωρίς να πλέξουμε το σώμα της τσάντας που κάνουμε πάνω στον καμβά. Θέλω να δω και τις δικές σας όμορφες τσάντες. Όλα τα υλικά που είδατε μέσα στο βίντεο μπορεί να το βρείτε από κάτω σε link που γράφουν αναλυτικά που θα τα βρείτε στο e-shop της Handybrand μας. Και τα χεράκια και το kit και τα ραφτικά και τα βελονάκια και τα νήματα και όλα. Λοιπόν, κουδουνάκι. Πατήστε το μου, να τα λέμε μαζί κάθε εβδομάδα σε ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας!